κύριος Μιχάλης Κοκκίνης, τον οποίο ευχαριστώ θερμά για την απόψινή του παρουσία. Επίσης, θα ήθελα να ευχαριστήσω θερμά την αδελφότητα των απογόνων, η οποία συμμετέχει στις φετινές εορτές εξόδου, για τις οποίες, όπως είναι γνωστό, ο Δήμος Ιεράς Πόλης Μεσολογγίου συνεργάστηκε με κορυφαίους ξεχωριστούς φορείς, προκειμένου το αποτέλεσμα να είναι αντάξιο της μνήμης των εξοδητών, αλλά και του σεβασμού που απαιτεί η περίσταση. Σας ευχαριστώ. Ο σκοπός της αδελφότητας, όπως όλοι πολύ καλά ξέρουμε, είναι η διατήρηση της ιστορικής μνήμης. Και δεν υπάρχει καλύτερος τρόπος να διατηρήσεις την ιστορική μνήμη από το να βλέπεις νέους ανθρώπους να ασχολούνται, να ενδιαφέρονται και σιγά σιγά να εμπλέκονται ενεργά με όλες αυτές τις διαδικασίες και τις εκδηλώσεις. Παρακολουθώ τα τελευταία χρόνια στην πόλη μας και βλέπω μια διάθεση ποιοτικής αναβάθμισης όλων όσων έχουν να κάνουν με την ιστορία και την παράδοσή μας, η οποία βγαίνει, πηγάζει, μπορώ να πω, μέσα από τον λαό, μέσα από τον κόσμο του Μεσολογγίου. Ο νεότευκτος όμιλος ιστορικής φορεσιάς και οπτισμού ο Λιάρος όχι μόνο συνέβαλε στο να ανέβει συνολικά το επίπεδο στις φορεσιές και στους οπτισμούς που παρουσιάζονται στις διάφορες εκδηλώσεις μας, αλλά πήρε και την πρωτοβουλία να ξεκινήσει τη γνωστή αναπαράσταση της μάχης της Κλείσοβας, στην οποία η αδελφότητα με χαρά συνέβαλε και βοήθησε όσο μπορούσε και είδαμε ένα εξαιρετικό αποτέλεσμα. Οι φίλοι μας οι ετωλικιώτες σιγά σιγά με προσπάθεια, διάθεση και μεράκι αναβαθμίζουν τις δικές τους γιορτές για τον τολμά και εκεί η αδελφότητα συνέβαλε και βοήθησε με μεγάλη ευχαρίστηση. Τέλος, ο ιστορικότερος σύλλογος της Ελλάδας, ο Σύλλογος Πανηγυριστών του Αϊσιμιού, με τη διοίκησή του ξεκίνησαν μια προσπάθεια ώστε το πανηγύρι όχι μόνο να αναδειχθεί, αλλά και να καταγραφεί σαν αυτό που είναι, δηλαδή σαν ένα πολύτιμο στοιχείο της άειλης πολιτιστικής κληρονομιάς, τόσο στους εθνικούς σχετικούς καταλόγους, που αυτό έγινε, όσο και στους διεθνείς μέσω της UNESCO. Όλα αυτά δεν μπορεί παρά να μας χαροποιούν. Και δηλώνουμε ότι θα είμαστε πάντα παρόντες με όλη μας την καρδιά και όλες μας τις δυνάμεις σε όλες εκείνες τις προσπάθειες οι οποίες κρίνουμε ότι είναι συμβατές με το σκοπό μας. Σαν αδελφότητα δεν είμαστε ένας απλός σύλλογος. Είμαστε κάτι παραπάνω. Είμαστε εκείνοι που πρέπει διαρκώς να θυμίζουμε στους υπόλοιπους όχι τη θυσία του Μεσολογγίου μόνον, όχι το μνημόσυνο, αλλά το σπουδαιότερο είναι ότι πρέπει να τους θυμίζουμε μέχρι πού μπορούμε να φτάσουμε. Και τώρα, που η καιρή είναι πραγματικά δύσκολη, όπου τα ερωτήματα είναι αμήλικτα και όπου κάποια στιγμή θα πρέπει επιτέλους να ξεκινήσουμε μια βαθιά, ειλικρινή, αυτοκριτική συζήτηση μεταξύ μας, γιατί φτάσαμε εδώ που φτάσαμε, μιας και από το 1974 μέχρι σήμερα η πατρίδα μας έζησε την πιο μακρά περίοδο ειρήνης, την πιο μακρά περίοδο εμπεδομένης και λειτουργούσας δημοκρατίας, τότε νομίζω ότι οφείλουμε μια εξήγηση και στους πριν και στους μετά. Πώς τα καταφέραμε και φτάσαμε εδώ που φτάσαμε. Χρειάζεται λοιπόν τόλμη για να γίνει αυτή η συζήτηση, γιατί πρέπει να πονέσουμε. Ιδάλλως δεν θα βγάλουμε συμπέρασμα. Και εμείς σαν αδελφότητα θα είμαστε εδώ πίσω από όλους να θυμίζουμε στα δύσκολα ότι μπορούμε να φτάσουμε πολύ ψηλά και πολύ μακριά, αρκεί να τα αποφασίσουμε και να το πιστέψουμε. Και τώρα ήρθε η ώρα για αυτό που σας ανήγγυλα. Στο βήμα, ο φίλος μας Μιχάλης Κοτίνης.
κύριε Δήμαρχε της Ιεράς Πόλεως Μεσολογγίου, κύριε Πρόεδρε του Πνευματικού Κέντρου του Δήμου Μεσολογγίου, κύριε Πρόεδρε του Δικηγορικού Συλλόγου Μεσολογγίου, ο οποίος ως γνωστόν είναι από τους αρχαιότερους δικηγορικούς συλλόγους της χώρας, όπως και το Πρωτοδικείο Μεσολογγίου, που είναι ένα εκ των 3 πρώτων δικαστηρίων μετά την Επανάσταση στην Ελλάδα. Κύριε Πρόεδρε του Επιμελητηρίου, μπορεί να μου διαφεύγει κανείς, δεν ξέρω αν είναι εδώ πέρα και η Βυροϊνική Εταιρεία, κυρία Πρόεδρος της Βυροϊνικής Εταιρείας. Αν παρέκειψα κανέναν, δεν ήταν η θελημένη παράληψη. Το θέμα της απόψινής μου ομιλίας είναι η έξοδος του Μεσολογγίου και η απήχησή της στους ξένους ιστορικούς της εποχής. Δεν θα αναφερθούμε δηλαδή σε όσους γράψαν για την έξοδο, γιατί και μόνο η απαρίθμηση δεν θα καεί τώρα τον χρόνο της παρουσίασης. Την εβδομάδα που πέρασε, το έθνος ολόκληρο γιόρτασε τα 196 χρόνια από την Επανάσταση του Γέρμους, που οδήγησε μέσα από ανίποτες θυσίες και ολοκαυτώματα στην ανάκτηση της εθνικής ελευθερίας. Σήμερα βρισκόμαστε εδώ, κοντά στο χώρο εξόρμησης των ελεύθερων πολιορκημένων, για να τιμήσουμε ακόμη μια φορά τη μνήμη του κορυφαίου γεγονότος του απελευθερωτικού αγώνα, του ενδοξωτάτου κατά ξηράν μεγαλουργήματος της όλης επαναστάσεως κατά τον εθνικό ιστορικό. Αυτό που ονομάστηκε και νοματοδοτείται η έξοδος του Μεσολογγίου. Από την έξοδο μεσολάβησαν πρωτοφανούς εκστάσεως αλλαγές στον τόπο μας και στον κόσμο γενικότερα. Πολλά γεγονότα θεωρούμενα τεράστια σημασίας για την εποχή τους ξεχάστηκαν. Και όμως το ενδοξότατο μεγαλούργημα όχι μόνο επιβιώνει στη συλλογική μνήμη του έθνους, αλλά εξακολουθεί να συγκινεί με την ίδια ένταση της συνειδήσης των ελεύθερων ανθρώπων. Με ένα στοιχείο προσωπικής αναπόλυσης ανατρέχω στην εποχή των χρόνων μου στην Παλαμαϊκή Σχολή, όταν με δέος συμμετείχαμε ή παρακολουθούσαμε την επιβλητική επιμνημόσυνη εκπομπή με την εικόνα της εξόδου, ιδία τη νύχτα του Σαββάτου του Λαζάρου να διασχίζει την Ιερή Πόλη και να καταλήγει στα Ηρώα. Είναι αλήθεια ότι η πάροδος του χρόνου αμβλύνει την ιεροπρέπεια της εκκλήρωσης, ίσως και διότι η κάθε γενιά προσλαμβάνει και αξιολογεί με τον δικό της τρόπο το μεγάλο ιστορικό γεγονός. Ως γνωστόν, πάρα πολλά είναι τα βιβλία και γενικότερα οι δημοσιεύσεις Ελλήνων και ξένων για την Ελληνική Επανάσταση. Η ιστορικός Λουκία Δρούλια το 1974 εξέδωσε κατάλογο δημοσιευμάτων κάθε μορφής βιβλίων, φυλαδίων, προγραμμάτων θεάτρων κλπ. Ακόμη και παρτιτούρες μουσικών έργων, τα οποία εκδόθησαν από το 1821 μέχρι το 1833 και είναι έργα ξένων, οι οποίοι ενεπνεύσισαν από τον πόλεμο της ελληνικής ανεξαρτησίας. Ανέρχονται σε 2.095 τα πάσης φύσεως δημοσιεύματα. Όπως δε η ίδια μου είχε πει προημερών, σήμερα αν εξελίδωτα εκ νέου το βιβλίο, θα είχαν περάσει τις 2.500 δημοσιεύσεις σε ξένη γλώσσα και που γράφτηκαν 21-33. Η απαρίθμηση λοιπόν όλων θα ξεπερνούσε το χρονικό όριο της σημερινής παρουσίασης. Περιορίζομαι λοιπόν να αναφερθώ στους ξένους, οι οποίοι ασχολήθηκαν και έγραψαν για την Ελληνική Επανάσταση και ειδικότερα για την έξοδο, είτε λίγο μετά ευρισκόμενοι στην Αλλοδαπή, είτε μετά αρκετά χρόνια, αλλά ζήσαντες στον τρόπο μας κατά την εξιστορούμενη περίοδο. Πρόκειται για τους ξένους: ο Γκίστ Φαύρο, Τζον Κόμστοκ, Σαμουέλ Γκρίντλε Χάου, Τόμας Γκόρντον, Τζόρτζ Φίνλεϊ και Πρόκες Φώστερ. Πριν επισέλθω στην αφήγηση των 5 ιστορικών, κρίνω σκόπιμο να αναφερθώ με λίγα λόγια στην κατάσταση που επικρατούσε την εποχή εκείνη στην Ευρώπη. Το συνέδριο της Βιέννης το 1815 απέβλεπε στην αναδιοργάνωση των ευρωπαϊκών πραγμάτων και τον αναπροσδιορισμό των ευρωπαϊκών συνόρων και πολιτευμάτων που είχαν ανατραπεί από τους πολέμους της Γαλλικής Επανάστασης και της Ναπολεόντιας περίοδου. Πριν αποχωρήσουν, οι τρεις μονάρχες Αυστρίας, Πρωσίας, Ρωσίας ίδρυσαν την Ιερά Συμμαχία.
σκοπός να διατηρήσουν την ισορροπία δυνάμεων μεταξύ των ευρωπαϊκών κρατών όπως είχε διαμορφωθεί με τις συνθήκες που είχαν υπογράψει. Είναι προφανές ότι παρά τον τίτλο ιεράς, στην πραγματικότητα απέβλεπε σε συμμαχία καταστολής κινημάτων ανατροπής των απειταρχικών καθεστώτων που είχαν καθοριστεί με τις προαναφερθήσεις συνθήκες. Η απροσδόκητη είδηση της ένοπλης εξέγερσης του Αλέξανδρου Υψηλάντου στη Μολδαβία έφτασε στην πόλη του Ράιμπαχ, σημερινή Λιουμπλιάνα, στις 19 Μαρτίου 1821, όπου βρίσκονταν συγκεκριμένοι εκπρόσωποι της Ιεράς Συμμαχίας για να κρίνουν και να δικάσουν τους λαούς που επαναστατούσαν. Γι' αυτό και οι τότε λόγοι της χώρας, οι οποίες συνέβαλαν στη σύνταξη του πρώτου συντάγματος της Επιδαύρου, έκλεισαν τις εργασίες της συνέλευσης με τη διακήρυξη της Εθνικής Συνέλευσης της 15ης Ιανουαρίου 1822, όπου μεταξύ άλλων διακήρυξαν: «Ο κατά των Τούρκων πόλεμος ημών μακράν του να στηρίζεται εις αρχάς τεινάς, δημαγωγικάς και στασιώδης ή ιδιοφελούς μέρους τεινός του σύμπαντος ελληνικού έθνους, είναι πόλεμος εθνικός, πόλεμος ιερός, πόλεμος τον οποίον η μόνη αιτία είναι η ανάκτηση των δικαίων της προσωπικής ημών ελευθερίας, της ιδιοκτησίας και της τιμής, τα οποία ενώ την σήμερον όλοι οι ευνομούμενοι και γειτονικοί λαοί της Ευρώπης τα χαίρωσιν, από εμάς μόνον η σκληρά και απαραδειγμάτιστος των Οθωμανών τυραννία προσπάθησε με βία να αφαιρέσει». Με τη διακήρυξη αυτή οι συντάκτες απευθύνονταν στον ελληνικό λαό, αλλά κυρίως προς τον πολιτισμένο τότε κόσμο της Ευρώπης, για να τον διαβεβαιώσουν ότι ο ξεσηκωμός έχει χαρακτήρα πολέμου εθνικού και ιερού και δεν έχει καμιά σχέση με κινήματα ανατροπής καθεστώτων. Εναντίον λοιπόν του γενικού πνεύματος που επικρατούσε επισήμως στην Ευρώπη, οι Έλληνες διαχώρισαν τη θέση τους, διακηρύσσοντες ότι η Επανάσταση αποβλέπει στην αποτείναξη του Οθωμανικού ζημιού, γιατί οι Έλληνες αποτελούσαν ξεχωριστή εθνική οντότητα. Μέσα στο γενικότερο αυτό πλαίσιο, η απόψινή παρουσίαση αποβλέπει να διευκρινίσει πώς οι προαναφερθέντες ξένοι ιστορικοί προσέλαβαν και πώς προέβαλαν το κοσμοϊστορικό γεγονός της εξόδου του Μεσολογγίου. Πρώτος χρονικά και όχι μόνον υπήρξε ο Γάλλος ιστορικός Αύγουστος Φάμπρ. Το 1827, επόμενο έτος της εξόδου, εξέδωσε στο Παρίσι βιβλίο με τίτλο «Histoire des Chefs de Missolonghi», που είναι κατά ακριβή μετάφραση αποδίδεται η ιστορία της πολιορκίας του Μεσολογγίου. Όπως είναι γνωστό, το βιβλίο αυτό μετέφρασε με άκρα επιτυχία η αγαπημένη μας αλυσμόνητη Ακακία Κορδώση, η οποία προέταξε πολύ ενδιαφέρουσα κατατοπιστική και ενημερωτική εισήγηση και συνόδευσε τη μετάφραση με ενημερωτικά σχόλια. Προηγουμένως, το 1857, το βιβλίο αυτό είχε μεταφράσει στα ελληνικά ο τότε φοιτητής νομικής Σημειών Ζορμπάς. Το εξέδωσε δε με δαπάνες του ο Δημήτριος Καψάλης. Ας μου επιτραπεί να σημειώσω για λόγους τοπικής ιστορίας ότι σε μια από τις πρώτες σελίδες του βιβλίου αυτού οι δύο μεσολογγίτες καταφορούν την εξής συγκινητική δήλωση: «Αγγέρεται προς το πανηγύριον ότι οι χρηματικές συνδρομές του βιβλίου τούτου θέλουν χρησιμεύσει ως αρχή και πρώτη συνεισφορά εις διόρυξη της Αύλακος Μεσολογγίου». Η μετάφραση της Ακακίας, γραμμένη στο σύγχρονο λόγο, υπερέχει για τη ζωντανή και αμεσότητα της αφήγησης και τα αποσπάσματα που θα χρησιμοποιήσω προέρχονται από αυτή. Η μετάφραση αυτή υπερέχει και για ένα πολύ σημαντικό λόγο. Έχει πληρότητα. Ο Φάμπρ προτάσει της εξιστόρησης μιας σημαντικής αξίας εισαγωγή από 60 σελίδες και ένα ιστερόγραφο από 9 σελίδες έναντι 300 σελίδων του όλου έργου, πέραν των αποδεικτικών εγγράφων. Η εισαγωγή αυτή, το ιστερόγραφο και το προήμιο του συγγραφέα δεν έχουν μεταφραστεί από τον Ζορμπά. Το έργο του Φάμπρ είναι, καθώς τον γνωρίζω, η μοναδική μονογραφική διερεύνηση και εξιστόρηση από ξένο ενός μόνο περιστατικού
της Ελληνικής Επανάστασης, εκτός βεβαίως της ναυμαχίας του Ναβαρίνου. Αλλά η ναυμαχία αυτή δεν ήταν έργο Ελλήνων και η ενασχόληση με αυτή αποτελεί συγχρόνως και συμβολή στη συγγραφή της ναυτικής ιστορίας των κρατών που έλαβαν μέρος σε αυτή. Η μοναδική αυτή επιλογή αποτελεί συγχρόνως και απόδειξη ότι ο Φάμπρ εντόπισε και αξιολόγησε την έξοδο του Μεσολογγίου ευθύς εξ αρχής ως ένα κορυφαίο γεγονός της όλης ελληνικής επανάστασης που δικαιολογεί να καταστεί αντικείμενο αποκλειστικής σπουδής. Ο Αύγουστος Φάμπρ είχε κλασική μόρφωση και ασχολήθηκε από νέος με την ποίηση και τη δημοσιογραφία. Αργότερα ενθουσιάστηκε από την Ελληνική Επανάσταση και πήρε μέρος στο φιλελληνικό κείμενο. Μαζί με τον αδελφό του Βικτορέν Φάμπρ ίδρυσε την εφημερίδα Βήμα, που έγινε το όργανο της φιλελεύθερης παράταξης της Γαλλίας. Ο συγγραφέας στο προήμιό του δηλώνει ότι η αβεβαιότητα και η αντιφατικότητα των θολών ιδίωσεων που κυκλοφορούσαν με τις εφημερίδες για την πολιορκία τον ανάγκασαν να προσφύγει σε Έλληνες που βρίσκονταν στο Παρίσι και που είχαν την καλοσύνη να τον εφοδιάσουν με αυθεντικά ντοκουμέντα και έγκυρες πληροφορίες για την διεξαγωγή του αγώνα. Γι' αυτό ευχαριστεί τον Δημήτριο γιο του πρίγκιπα Μουρούζη, τον Επιφανή Κοραή και τον Σπιτσίπιο και Φορναράκη. Στο κείμενο παραπέμπει συχνά στην εφημερίδα Ελληνικά Χρονικά. Αρχίζει την εισαγωγή με τη φράση «Η είδηση για την Ελληνική Επανάσταση έκανε ολόκληρη την Ευρώπη να σκυρτήσει». Θεωρεί ότι δεν οφείλουμε ευγνωμοσύνη στους Έλληνες μόνο για τους αρχαίους, αλλά και τις υπηρεσίες που προσφέρουν οι σημερινοί Έλληνες, οι οποίοι βγαίνοντες από τις αλυσίδες και στο τέλος του τάφου έγιναν οι παιδαγωγοί της οικουμένης. Εμπνεόμενος από φιλελεύθερες αρχές, οι οποίες απέβλεπαν στην παγίωση των πολιτικών ελευθεριών και αντιμαχόμενος στο πνεύμα της Ιεράς Συμμαχίας, διακηρύσει ότι οι τότε κυρίαρχοι όφυλαν να αναγνωρίσουν και να βοηθήσουν αμέσως την ελληνική κυβέρνηση. Αντιθέτως, ενώθηκαν για να την καταδικάσουν. Κατηγορεί τους συμπατριώτες του Γάλλους για διαφορία, ενώ ένα μεγάλο μέρος του λαού της Γερμανίας ενδιαφέρεται για την υπόθεση των Ελλήνων. Αντικρούει σειρά αδίκων κατηγοριών κατά της Ελλάδας. Περί το τέλος της εισαγωγής προβαίνει και σε μια θλιβερή διαπίστωση σχετικά με την όλη οργάνωση του αγώνα και γράφει. Αμέσως μετά την αρχή της επανάληψης προέβλεψα, το βιβλίο όπως είπαμε γράφει το 27, αυτός λέει αμέσως μετά την αρχή της επανάστασης, πως οι Έλληνες θαυμάσει στον πόλεμα στα βουνά ενάντια σε άτακτες ορδές δεν είχαν τίποτα να φοβηθούν από τους Τούρκους. Αλλά προέβλεψα επίσης πως οι υπουργοί της Ιεράς Συμμαχίας θα βρίσκαν τον τρόπο να τους αντιτάξουν τακτικό στρατό και πως το εξής, μόνο με τακτικά σώματα στρατού θα μπορούσαν οι Έλληνες να ανταπεξέλθουν χωρίς μεγάλες ζημιές. Γι' αυτό ο συγγραφέας ζητάει τη σύσταση οργανωμένης κεντρικής διοίκησης ανεξάρτητης της προσωπικής επιρροής των κατατόπους καπεταναίων και κλείνει τον εισαγωγικό λόγο ως εξής. Αυτό το θέμα που είναι πρωτοφανές στα χρονικά του ανθρώπινου είδους μπορεί, αν ολοκληρωθεί, να έχει συνέπειες ανήκουστες. Ακολουθεί η λεπτομερής εξιστόρηση της πολιορκίας, προκαλεί εντύπωση ότι παρότι γράφηκε σε πολύ σύντομο διάστημα από τα δραματικά γεγονότα, διακρίνεται για την πληρότητα και ακρίβεια των στοιχείων, ώστε να χρησιμοποιείται το έργο από τους μεταγενέστερους ιστορικούς. Πολλές φορές στην αφήγηση δεν παραλείπει να εκθέτει και γενικότερες σημασίες γεγονότα που αφορούν την όλη Επανάσταση. Επικρίνει τους Γάλλους αξιωματικούς, οι οποίοι πλαισίωναν και οδηγούσαν το στράτευμα του Ιμπραήμ. Μεταφράζει στη γαλλική το δρυμή κατηγορό που απίφθινε η εφημερίδα Ελληνικά Χρονικά στο φύλλο της 30 Αυγούστου 1825. Έγραφε η εφημερίδα. Καθάρματα της Γαλλίας, είστε ικανοί να διδάξετε στους απίστους πώς να εφορμούν κατά των φρουρίων, όχι όμως και εναντίον σε στήθη πολεμώντα
υπερπίστεως και πατρίδος. Σε υποσημείωση δε, στο γαλλικό βιβλίο παραθέτει και το κείμενο στο ελληνικό πρωτότυπο. Στο τέταρτο κεφάλαιο περιγράφει μεταξύ άλλων τη χαρά που ένιωσαν οι πολιορκημένοι για τις δημόσιες εκδηλώσεις που έγιναν το Αύγουστο του 25 στον Άπλιο για να τηρήσουν τα μέχρι τούτε επιτεύγματα των πολιορκημένων. Ως γνωστόν, την εποχή εκείνη, ο Αναστάσιος Πολυζωίδης είχε κλείσει αυτή τη μεγαλειώδη εκδήλωση με μια έξοχη ομιλία, στην οποία χαρακτήρισε για πρώτη φορά την πόλη Ιεράν. Ο συγγραφέας παραθέτει αποσπάσματα από την ομιλία αυτή και σε υποσημείωση αναγράφει το κείμενο στα ελληνικά. Προφανώς την ομιλία γνώρισε από τη δημοσίευσή της στο φύλλο των ελληνικών χρονικών της 29ης Αυγούστου 1825. Είναι γνωστό το σκηπενόδης, ας πούμε μόνο 2-3 γραμμές. «Ισέ στρέφω των λόγων μου ήδη, ο πόλης ιερά του Μεσολογγίου, ιεράν σε ονομάζω και με σέβας βαθύτατον πατώ νοερός σήμερον του έδαφος σου, συλλογιζόμενος τα τεράστια κατορθώματα τα οποία το σάκης ήδη ενεργήθησαν στην περιφέρειά σου. Ιεράν σε ονομάζω και ράν είσαι το όμπι, διότι από την πρώτη αφιτερία του παρόντος αγώνος έμεινες ακεραία και αμίανος, μηδέποτε καταπατηθήσα από τους βεβίδους των βαβάρων πόδας. Σημειωτέων ότι ο γαλλικός τύπος της εποχής κατ' επανάληψη ασχολήθηκε με την πολύχρονη πολιορκία, ιδία κατά την περίοδο Ιμπραήμ και κυρίως με την άδοση. Στα δημοσιεύματα είναι εμφανής η επιρροή στην παρουσία των ειδήσεων και στον σχολιασμό που προκαλούσε η ιδεολογική αντίθεση μεταξύ δύο σχολών σκέψεων της εποχής εκείνης, συντηρητικής, φιλελεύθερης, ως επίσης και η θέση της κάθε εφημερίδας έναντι της γαλλικής κυβερνήσεως. Ήταν δηλαδή μια αφορμή ο αγώνας των Ελλήνων να χτυπήσει η Αγία Δευτέδος να υποστηρίξει την κυβέρνηση που υπήρχε εδώ στη Γαλλία. Οι εφημερίδες προβαίνουν σε εκτεταμένες περιγραφές των συγκρούσεων των καταξηράν και θάλασσαν αγώνων, στις τραγικές συνθήκες διαβίωσης, με συχνή εναλλαγή εσφαλμένων και πολλές φορές αντιφατικών στοιχείων, με συνέπεια το γαλλικό κοινό που με ζωηρό ενδιαφέρον παρακολουθούσε τις εξελίξεις να έχει συγκεκριμένη εικόνα της κατάστασης. Το πρόβλημα αυτό οφειλόταν σε μεγάλο βαθμό και στη δυσχέρεια που υπήρχε στην διαβίβαση των πληροφοριών. Αρκεί να σημειωθεί ότι η πτώση του Μεσολογγίου αναφέρθηκε για πρώτη φορά ως βεβαία στην εφημερίδα Courrier Français στις 14 Μαΐου 1826. Η εφημερίδα έγραψε «Το Μεσολόγγι υπέκυψε στις 22 Απριλίου υπό δραματικές συνθήκες» και διευκρινίζει ότι αυτή η θλιβερή είδηση έφτασε στο Παρίσι χθες βράδυ τα μεσάνυχτα. Αν λάβουμε υπόψη ότι η τότε ημερομηνία 10 προς 11 Απριλίου αντιστοιχούσε στη Γαλλία σε 22-23 Απριλίου λόγω διαφοράς Γρηγοριανού Ηλιονού ημερολογίου, χρειάστηκε ένα διάστημα 21 ημερών για να φτάσει ήδη στο γαλλικό τύπο και μάλιστα θεωρήθηκε ότι έφτασε γρήγορη γιατί το σύνηθες διάστημα ήταν περίπου ένας μήνας. Μεσολόγγι Παρίσι ένας μήνας είδηση. Επομένως, εντυπωσιάζει το έργο του Φάμπρ γιατί επέτυχε τον επόμενο μόλις χρόνο από την έξοδο να εκδώσει το βιβλίο που το χαρακτηρίζει η εγκυρότητα των στοιχείων και ο επιδέξιος χαιρισμός και προβολή του μεγάλου γεγονότος. Ακόμη το γεγονός της έκδοσης του βιβλίου στην Ευρωπαϊκή Μεγαλούπολη αποδεικνύει τη μεγάλη εντύπωση και απήχηση που είχε το κοσμοϊστορικό γεγονός στη γαλλική κοινή γνώμη. Οι υπόλοιποι συγγραφείς που προανέφερα ασχολήθηκαν με την πολιορκία και την έξοδο στο πλαίσιο της εξιστόρησης της όλης Επανάστασης. Δεν πάβουν δε και αυτοί, όπως θα δούμε, να τη θεωρούν το κορυφαίο γεγονός του αγώνα. Έτσι, στην άλλη άκρη του Ατλαντικού, το 1828 κυκλοφορούν στη Νέα Υόρκη δύο έργα για την ελληνική επανάσταση. Το ένα εκδόθηκε από τον Τζον Κόρνοκ
με τον τίτλο History of the Greek Revolution, Ιστορία της Ελληνικής Επανάστασης. Όπως τον υπότιτλο δηλώνει, έλαβε υπόψη διάφορα σχετικά βιβλία και έγγραφα. Ο Κόμστο ήταν γνωστός ως συγγραφέας εγχειριδίων επιστημονικών θεμάτων και το παραπάνω βιβλίο ήταν από τα πολύ λίγα εκτός του κύκλου των κυρίων ενδιαφερόντων. Προκαλεί λοιπόν εντύπωση ένας μη ασχολούμενος συστηματικά με την ιστορία να στρέψει το ενδιαφέρον του και να ασχοληθεί με τα συμβαίνοντα σε μια γωνιά της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας και να εγγράψει με ευνοϊκό τρόπο για την ελληνική υπόθεση. Ο Κόμστο μνημονεύει μεταξύ άλλων τη μάχη της Κλίσοβας, όπου ένας μικρός αριθμός Ελλήνων αντιτάχθηκε σε ολόκληρο τον τουρκικό στρατό και προκάλεσε και αψήφισε τη δύναμή του με αποτέλεσμα το θάνατο ενός πολύ μεγάλου αριθμού των ανδρών. Διατραγωγεί τις σκληρές συνθήκες αντίστασης των μαχητών που πάλευαν εξαντλημένοι λόγω αβάσταχτης πείνας, τις τραγικές συνθήκες της εξόδου και καταλήγει έτσι μετά μια άμυνα, αποφασιστικότητα και εγκαρτέρηση οδηγήθηκε στο τέλος η αξιομνημόνευτη πολιορκία. Υπάρχουν λίγα παραδείγματα στην ιστορία. Η σταθερότητα με την οποία η φρουρά και οι κάτοικοι απέκρωσαν όλες τις προσπάθειες για οικειοθελή παράδοση μπορεί να θεωρηθεί πρόσθετη απόδειξη ότι οι Έλληνες, αν και ενδέχεται να εξολοθρευτούν από μια πολύ ανώτερη δύναμη, δεν είναι δυνατόν να υποδεχτούν υποφρικώδεις καταστάσεις στον Οθωμανικό ζυγό. Το βιβλίο περιέχει δύο αναδεικλούμενα χαρακτηριστικά. Είναι χαρακτηριστικό ότι το ένα από αυτά αφορά την πτώση του Μεσολογγίου. Το άλλο είναι η ναυαρχία του Ναβαρίνου. Ένα ακόμη δείγμα της απήχησης και της σημασίας του κοσμοϊστορικού γεγονότος. Το άλλο βιβλίο, με τίτλο Historical Sketch of the Greek Revolution, έχει συγγραφέα τον Samuel Grindley Howe. Έχει μεταφραστεί στα ελληνικά από τον Γιάννη Χατζημανουήλ με τίτλο Ιστορική Σκιαγραφία της Ελληνικής Επανάστασης. Η επιμέλεια, ο πρόλογος και τα σχόλια στο ελληνικό κείμενο είναι του συμπατριώτη μας στρατηγού Νικολάου Κολόμβου. Το συγγραφέα μπορούμε να τον χαρακτηρίσουμε φιλέλληνα. Μετά τη λήψη του διπλώματος χειρουργού ιατρού από το Πανεπιστήμιο του Χάρβαρντ, από τότε το ακούγαμε το Πανεπιστήμιο του Χάρβαρντ, ήρθε στην Ελλάδα το φθινόπωρο του 1924 απεσταλμένος από Φιλελληνική Επιτροπή της Βοστόνης. Κατά τη διάρκεια της ζωής του ήρθε 4 φορές στην Ελλάδα, στην πρώτη φορά μέχρι το Μάιο του 1927 εργάστηκε κυρίως στο νοσοκομείο στον Πόρο και στη διανομή εφοδίων. Γι' αυτό στο βιβλίο κάτω από το όνομά του δηλώνει ως τίτλο «Πρώην Αρχιχειρουργός του Ελληνικού Στόλου». Από το 25 άρχισε να κρατάει ημερολόγια σχετικά με τα γεγονότα και τις προσωπικότητες του αγώνα. Μετά την ναυμαχία του Ναβαρίνου επέστρεψε στην Αμερική και προσπάθησε να επιτύχει υλική βοήθεια για την Ελλάδα, ενημερώνοντας την αμερικανική κοινή γνώμη με ομιλίες, διαλέξεις και τη δημοσίευση του παραπάνω βιβλίου. Οι παραπομπές μου στο έργο προέρχονται από την παραπάνω μετάφραση. Στον πρόλογο του δηλώνει ότι αρχικός σκοπός ήταν να παρουσιάσει μια ολοκληρωμένη εικόνα της Ελλάδας, στην οποία να περιλάβει παρατηρήσεις για το έδαφος, το κλίμα, την οικονομική δραστηριότητα των κατοίκων, ακόμη δε και παρατηρήσεις για τη θρησκεία, γλώσσα, τα προτερήματα και τα μειονεκτήματα των Ελλήνων. Όμως, όταν επέστρεψε στην Αμερική, κλήθηκε επειγόντως να αφιερώσει το κύριο μέρος του έργου του στην προώθηση των σκοπών του φιλελληνισμού. Έτσι περιορίστηκε σε μια σκιαγράφηση της Ελληνικής Επανάστασης. Παρ' όλα αυτά το έργο του αριθμεί στο πρωτότυπο 450 σελίδες πλέον τα παραρτήματα. Παρότι εμφανίζεται επικριτικό σε ορισμένες περιπτώσεις για το Μεσολόγγι, ευθύς εξ αρχής τονίζει ότι κατά τη διάρκεια της Επανάστασης αποδείχθηκε περιοχή υψίστης σημασίας για τη Δυτική Ελλάδα. Για τους Μεσολογγίτες γράφει ότι σε κανένα άλλο μέρος της Ελλάδας οι άνθρωποι δεν ήταν τόσο ηθικοί, έξυπνοι και πατριώτες. Γνώριζαν ότι τα μάτια όλων των Ελλήνων ήταν στραμμένα επάνω τους
και ακόμη ότι όλος ο πολιτισμένος κόσμος έδειχνε ενδιαφέρον για τον ελληνικό αγώνα. Ήταν μεγάλη η ικανοποίησή τους να μαθαίνουν από τις εφημερίδες που έπαιρναν από το εξωτερικό ότι όλη η Ελλάδα και η Ευρώπη μιλούσαν για αυτούς, αποκαλώντας τις προσπάθειές τους ηρωικές. Εξιστορεί με έκδηλη συμπάθεια για τους πολιορκημένους όλες τις φάσεις της πολύχρονης πολιορκίας, αρχικά με την τουρκική στρατιά και ακολούθως με την Αιγυπτιακή, συνεχίζει με μια σπαραξικάρδια περιγραφή των δραματικών στιγμών της εξόδου και καταλήγει. Η προσοχή όλης της Ελλάδος επί μήνας ήταν στραμμένη στην πολιορκία του Μεσολογγίου, όχι μόνο από ανησυχία για τα αδέλφια τους, αλλά και από συμπάθεια για τα βασανά τους, αλλά και γιατί κρινόταν η τύχη της Ελλάδος. Από τα πρώιμα αυτά έργα για την Ελληνική Επανάσταση των δύο Αμερικανών συγγραφέων, αποδεικνύεται ότι και στις μακρινές τότε Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής το ενδιαφέρον για τον ελληνικό αγώνα και ιδιαίτερα για το σημαντικότερο γεγονός της εξόδου ήταν προφανές. Δεν εξηγείται διαφορετικά ότι σχεδόν αμέσως μετά την έξοδο κυκλοφορούν δύο απολύτως ενημερωμένα έργα για την Ελληνική Επανάσταση προκειμένου να ικανοποιήσουν τη δίψα του αμερικανικού λαού για την τύχη ενός λαού που αγωνίζεται για την ελευθερία του. Λίγα χρόνια μετά τις δύο αμερικανικές εκδόσεις, ο Σκότος Τόμας Γκόρντον το 1832 εκδίδει σε 2 τόμους το βιβλίο με τίτλο το ίδιο πάει όλοι, History of the Greek Revolution. Ο Γκόρντον γνώρισε την Ελλάδα. Με την κήρυξη της Ελληνικής Επανάστασης ήρθε στην Ελλάδα και έλαβε μέρος στον αγώνα. Αποχώρησε με τα γεγονότα της Τρίπολης για να επανέλθει αργότερα. Η έξοδος τον βρήκε στη Ζάκυνθο. Κατά τη διάρκεια της παραμονής του στη χώρα συγκεντρώνει το αναγκαίο υλικό για τη συγγραφή της ιστορίας. Θεωρείται ακόμη και σήμερα πολύ σημαντικό έργο με πληρότητα και γραμμένο με αντικειμενική ματιά. Πλην όμως γράφει και πολύ κοντά στα γεγονότα και αναπόφευκτα επηρεάζεται στις περιπτώσεις αξιολόγησης προσώπων και του διαφεύγει η εξέταση του ελληνικού ζητήματος από πλευράς διπλωματικών διαπραγματεύσεων. Αφιερώνει πολλές σελίδες στην εξισόρηση της πολιορκίας, στην έλλειψη κάθε τροφής, στην εξάντληση από την διάκοπη προσπάθεια για την απόκριση των επιθέσεων, στους συνεχείς βομβαρδισμούς, στον μεγάλο αριθμό των νεκρών και των τραυματιών και που παρόλα αυτά ουδέποτε οι αγωνιστές διανοήθηκαν να υποχωρήσουν και με περιφρόνηση πρόφεραν τη λέξη παράδοση. Η τελευταία όμως πράξη της μεγαλειώδους τραγωδίας πιέζει στο τέλος της. Αποφάσισαν τη νύχτα της 22ης Απριλίου με το ημερολόγιο της Δυτικής Ευρώπης. Καθημάς ήταν 10 η Απριλίου. Θεωρεί λοιπόν ότι η πολιορκία κράτησε 12 μήνες, αν κράτησε 12 μήνες, αυτό οφείλεται στην ακλόνητη ανδρεία και αποφασιστικότητα της φρουράς. Σημειώνει ότι όταν η θλιβερή είδηση έφτασε στη Ζάκυνθο, ολόκληρος ο πληθυσμός έπεσε σε βαρύ πένθος και αισθάνονταν σαν μια συμφορά να έπληξε το νησί τους. Καταλήγει δε ότι το παν ήταν αδόλευτος ηρωισμός και αθάνατες δάφνες στόλιζαν το Μεσολόγγιο. Αργότερα, ένας άλλος Σκότος, ο Τζορτζ Φίνλεϊ, ασχολήθηκε με τη συγγραφή μιας ελληνικής ιστορίας, αυτός λίγο πέραν της Επαναστάσεως, από τις υποταγείς της Ελλάδος στους Ρωμαίους μέχρι σήμερα. Σήμερα δηλαδή την εποχή του. 164 π.Χ. 1864 μετά Χριστό. Μέρος της οποίας ήταν η ιστορία της Ελληνικής Επανάστασης. Θαυμαστής του Βύρωνα έφτασε στην Κεφαλονιά τον Νοέμβριο του 1923 όπου τον συνάντησε. Ακολούθως πήγε στην Αθήνα όπου ασυνάντησε τον Φρανκ Άμπεϊ Χάστινγκς. Παρέμεινε ένα μεγάλο διάστημα στην Ελλάδα, επέστρεψε στη Σκωτία λόγω ασθενείας, επανήλθε στην Ελλάδα όπου εγκαταστάθηκε
έμαθε την ελληνική και έμεινε μέχρι το θάνατό του. Το βιβλίο του για την Ελληνική Επανάσταση κυκλοφόρησε αργότερα, το 1861, με βάση όμως το υλικό που είχε συγκεντρώσει και τις προσωπικές εντυπώσεις που είχε σχηματίσει παλαιότερα. Στην πολιορκία αφιερώνει ολόκληρο το δεύτερο κεφάλαιο 24 σελίδων του τετάρτου βιβλίου της ιστορίας. Αρχίζει. Η δεύτερη πολιορκία του Μεσολογγίου είναι η πλέον ένδοξη στρατιωτική επιχείρηση της Ελληνικής Επανάστασης. Είναι επιπλέον χαρακτηριστική για την ηθική και πολιτική κατάσταση του έθνους. Ουδέποτε έχει επιδειχθεί μεγαλύτερο θάρρος και εγκαρτέρηση από τον πληθυσμό μιας πολιορκούμενης πόλης. Ο ελληνικός πατριωτισμός φαίνεται να έχει συγκεντρωθεί εντός των τυχών του Μεσολογγίου και καταλήγει την αφήνιση. Η συμπεριφορά των υπερασπιστών του Μεσολογγίου θα αφυπνίσει τις συμπάθειες όλων των ελεύθερων ανθρώπων κάθε χώρας. Η πολιορκία ανταγωνίζεται εκείνη των πλατεών σε ενεργητικότητα και εγκαρτέρηση. Χρειάζεται μόνον έναν ιστορικό Σοφοικηδίδης για να της εξασφαλίσει παρόμοια αθανασία φήμης. Οι δύο σκότοι ιστορικοί και οι δύο τελευταίες φίλοι με τη λογοτεχνική έξαρση του λόγου του καθιστούν περιττό τον οποιοδήποτε σχολιασμό σχετικά με την απήχηση της εξόδου στους ξένους σύγχρονους ιστορικούς. Οι άνθρωποι αυτοί έζησαν στην Ελλάδα τα κρίσιμα χρόνια, ασχολήθηκαν με τα ελληνικά πράγματα, συγκέντρωσαν επιτόπια το σχετικό υλικό, έγραψαν τα βιβλία τους στα οποία καταλήγουν χωρίς να έχουν κάποιο ιδιωτελές κίνητρο να υμνούν την Ελληνική Επανάσταση και ιδία το κορυφαίο γεγονός της εξόδου. Σημειώνω ότι οι δύο αυτές ιστορίες του Φίνλεϊ και του Γκόρντον έχουν μεταφραστεί από τον Αλέξανδρο Παπαδιαμάντη στην αρχή του 20ου αιώνα, 1900-1910. Περιμένανε 100 τόσα χρόνια να μπουν ο 21ος αιώνας δηλαδή, για να εκτυπωθούν. Η μία του 2008 από το Ίδρυμα της Βουλής των Ελλήνων, η οποία είναι του Φίνλεϊ, και του Γκόρντον τώρα πρόσφατα από το Μορφωτικό Ίδρυμα της Εθνικής Τραπέζης της Ελλάδος. Πάμε στο πέμπτο τώρα και πλησιάζουμε προς το τέλος. Ένα επιπλέον στοιχείο της μεγάλης απήχησης που είχε στη συγγραφή των ξένων εκδόσεων του Μεσολογγίου είναι και το εξής. Ο Πρόκες Όστεν, κορυφαίος αυστριακός διπλωμάτης περί τα τέλη της Επανάστασης, διετέλεσε πολιτικός σύμβουλος του αυστριακού ναυτικού που βρισκόταν στις ελληνικές θάλασσες. Τότε ήταν Αυστρο-Ουγγαρία και είχε και διέξοδο στη θάλασσα, η Αυστρία. Το 1834 διορίστηκε πρεσβευτής της Αυστρίας στην Αθήνα. Περιόδευσε πολύ στη χώρα και γνώριζε τα ελληνικά πράγματα. Κατά το έτος 1834 έως 1848 ασχολήθηκε με τη συγγραφή της ιστορίας της Ελληνικής Επανάστασης. Το έργο κυκλοφόρησε το 1867 και οι δύο πρώτοι τόμοι έχουν μεταφραστεί στα ελληνικά. Οι επόμενοι 4 περιέχουν διπλωματικά έγγραφα. Όπως δηλώνει στον υπότιτλο του έργου του, η ιστορία εξετάζεται από διπλωματικής πλευράς χωρίς λεκτικές εξάρσεις. Οι θέσεις του δεν είναι ευνοϊκές για τον ελληνικό αγώνα. Εκπροσωπούσε την Αυστρία, η οποία υποστήριζε στεναρά το δόγμα της ακεραιότητας της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας. Παρ' όλα αυτά φαίνεται ότι τον εντυπωσιάζει το φαινόμενο Μεσολόγγιο. Το μοναδικό σχέδιο που υπάρχει στο βιβλίο του αφορά το Μεσολόγγιο. Πρόκειται για σχεδιάγραμμα της τοποθεσίας του Μεσολογγίου, όπου απεικονίζεται η διάταξη των αμυντικών έργων το έτος 1826, όπως ήταν δυνατόν να ανεβρεθούν. Σε υποσημείωση γράφει ότι το σχέδιο και τη ληφθέρ με τα πολλά έτη, όμως δίδει ιδέα τεινά. Η διατύπωση υποδηλώνει επιτόπια μετάβαση
και η αποτύπωση των αρχαιωματικών έργων είναι κατά βάση ακριβής. Μετά την εξιστόρηση και της δεύτερης φάσης της πολιορκίας, αναγκάζεται και αυτός να ομολογήσει και να παραδεχθεί ότι πώς είχαν τα πράγματα, αδύνατο στο όντι ή το εις συμβίωσης των Τούρκων μετά των Ελλήνων επί ελληνικής γης. Πρόδειλος η απήχηση που είχε το κοσμοϊστορικό γεγονός σε μια ψυχρή αφήγηση από πρόσωπο που εκπροσωπούσε ανθελληνικά συμφέροντα. Από τη σύντομη αυτή αναδρομή στα κείμενα των ξένων ιστορικών που βίωσαν το φαινόμενο της εξόδου, προκύπτει ευθύς εξ αρχής ότι η απήχηση του μεγάλου γεγονότος είχε ξεπεράσει τον ελληνικό χώρο. Η μακροχρόνια εγκαρτέρηση των πολιορκημένων, ενδυναμούμενη από την Ορθόδοξη πίστη, αποκλεισμένων από στεριά και θάλασσα, χωρίς τροφή, με καθημερινές απώλειες, φανέρωνε ότι οι ψυχικές δυνατότητες του Γιάννους παρέμειναν αναλύωτες. Η μακράς διάρκεια αιμονή στην άρνηση υποταγής στην βαρβαρότητα αποτελεί και το ηθικό μεγαλείο του εγχειρήματος. Το στοιχείο αυτό της μακροχρόνιας ανιδιοτελούς αντίστασης, χωρίς κανένα δισταγμό και με αδιαφορία προς το θάνατο, ίσως διαφοροποιεί σε μεγάλο βαθμό τη δεύτερη πολιορκία από την πρώτη, παρά το γεγονός ότι στην πρώτη οι Τούρκοι δεν κατέλαβαν την πόλη. Όσο οι πολιορκίες συνεχιζόταν και οι πολιορκούμενοι άντεχαν, τόσο και η αγωνία της ευρωπαϊκής κοινής γνώμης μεγάλωνε. Συμπερασματικά, οι ξένοι ιστορικοί που προαναφέραμε καταγράφουν τις δραματικές φέσεις του μεγάλου γεγονότος και αφιερώνουν πολλές σελίδες στην οξυστόρηση του, περισσότερες από ό,τι σε οποιοδήποτε άλλο συμβάν της Επανάστασης. Ακόμη και ο Πρόκες Όστεν, όπως είδαμε, δέχτηκε το ασυμβίβαστο της συμβίωσης μεταξύ Ελλήνων και Τούρκων. Γι' αυτό και οι μεγάλοι ζωγράφοι και οι μεγάλοι ποιητές συγκλονίστηκαν από την τραγικότητα της εξόδου και την αποθανάτησαν στα έργα τους. Έτσι και οι σύγχρονοι με το γεγονός ξένοι ιστορικοί, αντικειμενικά κρίνοντες, προσέλαβαν και προέβαλαν, όπως είδαμε από τα κείμενά τους, ως κοσμοϊστορικής αξίας σύμβολο την πολιορκία και τη δραματική της κατάληξη. Από τη συντέλεσή της η έξοδος είχε εισέλθει και παραμένει στην περιοχή του Θρήνου. Ευχαριστώ πάρα πολύ, κύριο Πρωτό, την παρουσίαση που μας έκανε, να σκεφτεί, να κωδικοποιήσει λίγο το διεθνή αντίκτυπο της εξόδου στην εποχή της και όχι από δημοσιογράφους, αλλά από ιστορικούς που έχουν άλλο βάθος. Στο δεύτερο μέρος της εκδήλωσής μας είναι μαζί μας η χοροδία του πνευματικού μας κέντρου με τον αρχιμουσικό της, τον κύριο Σπύρο Χολέβα. Να τους υποδεχτούμε.
τάφου σιωπή, στον κάμπο βασιλεύει, λαλή πουλί παίρνει σπυρί, κι η μάνα το ζηλεύει. Άκρα του τάφου σιωπή, στον κάμπο βασιλεύει, λαλή πουλί παίρνει σπυρί, κι η μάνα το ζηλεύει. Άκρα του τάφου σιωπή, στον κάμπο βασιλεύει, λαλή πουλί παίρνει σπυρί, κι η μάνα το ζηλεύει. Άμα καπέ στα μάτια η μάνα πνέει, στέκει ο σουλιώτης ο καλός παράμερα και κλαίει. Τα μάτια η πείνα εκόβησε, στα μάτια η μάνα πνέει, στέκει ο σουλιώτης ο καλός παράμερα και κλαίει. Έρμο του φεγγί σκοτεινό, είσαι εγώ στο χέρι, ο πούσι μου γίνες βαρύ, κι ο αγαρινός το ξέρει. Ο πούσι μου γίνες βαρύ, κι ο αγαρινός το ξέρει. Άκρα του τάφου σιωπή, στον κάμπο βασιλεύει, λαλή πουλί παίρνει σπυρί, κι η μάνα το ζηλεύει.
Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Πριν κλείσω με την ένατη συνάντησή μας, μην ξεχνάμε ότι σε μερικά χρόνια, πολύ σύντομα σε 4 χρόνια, έχουμε τα 200 χρόνια από την Επανάσταση του 1821. Είναι εδώ ο κύριος Δήμαρχος, είμαι σίγουρος ότι οι δημοτικοί μας άρχοντες θα κάνουν ό,τι καλύτερο μπορούν, όμως δεν φτάνει. Αν εμείς δεν αποφασίσουμε να βοηθήσουμε και να εμπλακούμε, το αποτέλεσμα δεν θα είναι αντάξιο. Και επίσης θέλω να θυμίσω το εξής. Το 1821 μέχρι το 1826, που έπεισε το Μεσολόγγι, η πόλη αυτή έγραψε μια συγκεκριμένη ιστορία με συγκεκριμένα ποιοτικά χαρακτηριστικά που διαφοροποίησαν από την υπόλοιπη επαναστατημένη Ελλάδα. Άρα εμείς το 2021 πρέπει να το δούμε σαν την αρχή μιας πενταετίας που θα τελειώσει το 2026 με τα 200 χρόνια της εξόδου. Σας ευχαριστούμε πολύ και για την φετινή σας παρουσία.